Εντάξει, τάκτο. Ευχαριστώ κάτι σας ενδιαφέρει πολύ και επιστρέφουμε σε λίγο με την παρέα μας. Εδώ και με τον Γιάννα Ιβάζη. Είναι όμορφη, λαμπερή και διαθέτει ένα από τα πιο καλλίγραμμα σώματα της εγχώριας showbiz. Η Κάτια Ζιγούλη είναι το νέο πρόσωπο της διαφημιστικής καμπάνιας των Δημητριακών Κουάκερ και χωρίς αμφισβήτηση είναι η καλύτερη επιλογή. Είναι ένα προϊόν που εξ αρχής γνώριζα ότι είναι καλό για τον οργανισμό μου. Δεν ήξερα πολλά πράγματα, αλλά το είχα επιλέξει και μάλιστα μου άρεσε η δυνατότητα που μου έδινε ώστε να δημιουργώ πράγματα εγώ, από γλυκά μέχρι και φαγητά. Στην πορεία έμαθα και τις ευεργετικές του ιδιότητες, οι οποίες είναι πολύ σπουδαίες. Τρώει και η μικρή Αναστασία Κουάκερ. Ναι, έχει δοκιμάσει και μάλιστα το με τη σοκολάτα το καινούριο προϊόν, ναι. Της άρεσε. Της άρεσε, ναι. Μια εξαιρετική συνεργασία της Κουάκερ με την Κάτια Ζιγούλη. Θέλω να μου πείτε πώς προέκυψε. Προέκυψε στα πλαίσια της υποστήριξης που σχεδιάζουμε και υλοποιούμε στην Ελλάδα για την Κουάκερ. Επιλέξαμε την Κάτια Ζιγούλη για να υποστηρίξει και να πρωταγωνιστήσει στη νέα μας διαφήμιση με τα Κουάκερ, διότι τα Κουάκερ είναι μια πάρα πολύ καλή πρόταση διατροφής στον σύγχρονο άνθρωπο και η Κάτια Ζιγούλη εκφράζει αυτές τις αξίες. Η βρώμη είναι μια πολύ θρεπτική ουσία, είναι μια τροφή με ιδιαίτερες ευεργετικές αξίες. Οφείλει αυτές τις αξίες στο πλούσιο περιεχόμενό της σε αντιοξειδωτικά, σε βιταμίνες, σε μεταλλικά άλατα, σε διαλυτές φυτικές ίνες. Άρα είναι μια τροφή που θα έλεγα ότι εναρμονίζεται με το μοντέλο της μεσογειακής διατροφής καλύτερα από κάθε άλλο δημητριακό. Είναι μια καλή τροφή και για τα παιδιά. Ναι, είναι μια τροφή για όλα τα ηλικιακά γκρουπ, και για τους μικρούς και για τους μεγάλους. Είναι ένα δημητριακό το οποίο δεν έχει υποστεί κάποια ιδιαίτερη επεξεργασία. Είναι πολύ χαμηλό σε κορεσμένα λιπαρά, σε ζάχαρη, σε αλάτι. Και όπως τόνισα, μπορεί να μπει στο διαιτολόγιο όλων των ηλικιών.